Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στην Ιερή Κοιλάδα των Ίνκας. Σήμερα θα κάνουμε ένα tour και η πρώτη μας στάση είναι σε αυτό το χωριό, το Πίσακ. Το Πίσακ είναι ένα χωριουδάκι όπου κάνουμε μια στάση για να μας δείξουν γρήγορα πώς επεξεργάζονται το ασίμι και φτιάχνουν διάφορα κοσμήματα. Αυτό το tour ξεκίνησε από την πόλη του Κούσκο, η οποία βρίσκεται γύρω στα 35 χιλιόμετρα μακριά από την πρώτη μας στάση. Έχουμε ξεκινήσει για να πάμε στο tour της ημέρας και συναντήσαμε εδώ στο λεωφορείο μια παρέλαση μπροστά μας. Παρέλαση με μουσική. Το κανονίσαμε με ένα από τα τουριστικά γραφεία και ήρθαν στις 7 το πρωί να μας πάρουν από εκεί που μέναμε. Πριν ξεκινήσουμε το tour, δοκιμάσαμε για πρώτη φορά φύλλα κόκα, τα οποία σου δίνουν ενέργεια και καταπολεμούν τα συμπτώματα του μεγάλου υψομέτρου. Φτάσαμε λοιπόν στο χωριό Πίσακ, το οποίο βρίσκεται στα 2.974 μέτρα, δηλαδή χαμηλότερα από την πόλη του Κούσκο. Εκεί μας έδειξαν κοσμήματα από ασίμι και μάθαμε να τα ξεχωρίζουμε από τα μούφα. Για τους Ίνκας, ο χρυσός και το ασίμι είχαν αποκλειστικά θρησκευτική, μαγική και τελετουργική αξία και αντανακλούσαν την κοινωνική θέση των ιδιοκτητών τους. Μπήκαμε λοιπόν πάλι μέσα στο λεωφοριάκι και ανεβήκαμε στα 3.300 μέτρα όπου βρίσκονται τα αρχαία. Το tour κόστισε 45 σολ το άτομο και ύστερα έπρεπε να πληρώσουμε άλλα 70 σολ το άτομο για να μπούμε στον αρχαιολογικό χώρο. Σύντομη στάση για να αγοράσουμε τα εισιτήρια που κάνανε 70 σόλες το καθένα. Ανεβήκαμε με το λεωφοριάκι και φτάσαμε στον αρχαιολογικό χώρο του Πίσακ. Είμαστε απ' έξω. Έχει πολύ κόσμο, λεωφορεία, πολιτές, κάποιον που παίζει μουσική. Γίνεται πανικός εδώ. Hola, gracias. Εκεί στην είσοδο είδαμε και το ιερό λουλούδι των Ίνκας, το οποίο λέγεται Καντούα. Είναι το εθνικό λουλούδι του Περού και της Βολιβίας. Μπαίνοντας στον αρχαιολογικό χώρο, μας μάζεψε ο ξεναγός για να μας δώσει πληροφορίες για το πώς χτίστηκε το μέρος και άλλες τέτοιες λεπτομέρειες. Πάμε να σας πούμε λοιπόν τι μας είπε. Εδώ πίσω μας λοιπόν βλέπουμε παιδιά πώς χρησιμοποιούσαν τη γη οι Ίνκας. Είχαν διάφορες περιοχές όπου εκμεταλλεύονταν τη γη, είχαν κάποια τμήματα όπου βρισκόταν νερό και μπορούσαν να το χρησιμοποιήσουν, είχαν άλλα τμήματα πιο κάτω όπου αποθηκεύαν την τροφή τους και είχαν κάποια τμήματα φυσικά όπου κατοικούσαν. Παρατηρούμε ότι τα παράθυρα είναι μικρά και αυτό είναι γιατί εδώ υπάρχει πολύς άνεμος και δεν θέλανε να κρυώνουν ουσιαστικά μέσα στα σπίτια τους. Και υπάρχει επίσης ένα ενδιαφέρον στοιχείο που πρέπει να πούμε, θα δούμε σε λίγο, κάποιους τάφους των Ίνκας, οι οποίοι είναι πλέον ανοιχτοί. Και γιατί είναι ανοιχτοί? Γιατί όταν ήρθαν οι Ισπανοί, οι κατακτητές, ανοίξαν τους τάφους των Ίνκας για να βρουν χρυσό και διάφορα πολύτιμα μέταλλα και έτσι τους αφήσανε εκτεθειμένους. Αλλά να πούμε επίσης ότι και οι ντόπιοι εδώ της περιοχής, λόγω οικονομικής ανάγκης το 1980 με 1990, άνοιξαν και οι ίδιοι τους τάφους για να πάρουν τον χρυσό και να το πουλήσουν στο μαύρο εμπόριο. Βλέπουμε ότι έχουν τοποθετήσει σημαίες ανάλογα με την επικινδυνότητα του μέρους. Έχουν τοποθετήσει πράσινο χρώμα εκεί που είναι πολύ ασφαλές, κίτρινο και κόκκινο εκεί που πέφτουν βράχοι και πρέπει να προσέχετε λίγο όταν περπατάτε. Αυτές οι κατασκευές είναι φαρδιά σκαλοπάτια χτισμένα στις φλαγές των βουνών που επέτρεψαν στους Ίνκας να αποκτήσουν γη για να αναπτύξουν τη γεωργία προσαρμοσμένη στο τοπίο. Να πούμε επίσης ότι εδώ δεν επιτρέπεται να πετάξουμε με τον drone σε οποιοδήποτε αρχαιολογικό χώρο κοντά στο Ματσου Πίτσου και εδώ στο Πίσακ. Δεν επιτρέπεται. Δυστυχώς υπάρχει αυτός ο νόμος ο οποίος λέει ότι είτε θα πρέπει να έχεις κάποια ειδική άδεια, είτε θα πρέπει να πληρώσεις την κυβέρνηση και να το κανονίσεις, να το συμφωνήσεις από πριν, ή απαγορεύεται παντελώς. Στο Μάτσου Πίτσου ας πούμε απαγορεύεται παντελώς. Εδώ ενδεχομένως θα υπήρχε μια πιθανότητα αν είχαμε επικοινωνήσει με τους ντόπιους κάποιο καιρό πριν έρθουμε και είχαμε κάνει κάποια ειδική συμφωνία, αν τους είχαμε πει ότι κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ για την Ελλάδα ας πούμε, ποιος ξέρει. Εδώ βλέπουμε ότι διασώζεται από το κανάλι νερού, ακόμα έχει λίγο νεράκι που περνάει. Και έχουμε και τους τάφους που βρίσκονται μέσα σε εκείνες τις κόκκινες πέτρες που τους έχουν σκάψει οι ντόπιοι, όπως και οι Ισπανοί, για να βρουν το χρυσό. Να πούμε επίσης ότι οι Ίνκας θάβαν τους νεκρούς τους σε μια εμβρυϊκή στάση και βάζαν συνήθως αυτό το χρυσό διάμεσα, έτσι ώστε να αναπαυθεί η ψυχή τους και να ξαναγεννηθούν σε μετέπειτα ζωή. Για την ακρίβεια θεωρούσαν ότι θα περάσουν εύκολα στην επόμενη ζωή, που δεν πιστεύουν ουσιαστικά στην μετενσάρκωση, απλώς στο επόμενο στάδιο της ζωής, στον άλλο κόσμο ας πούμε, θα περάσουν με ευκολία αν είναι σε αυτή την εμβρυϊκή στάση. Επίσης τους τυλίγαν με κάποια πολύτιμα σκοινιά, ναι, πώς να το πούμε, κλωστές, κάτι τέτοιο, θα το
Θα το επιβεβαιώσουμε, αυτό θα το βρούμε. Οι περισσότερες μούμιες των Ίνκας ήταν τυλιγμένες με δέρμα ή ύφασμα και είτε τοποθετήθηκαν σε καλάθια ή κάτω από τεράστια κεραμικά βάζα. Αυτά τα δέματα μούμιας ήταν συχνά διακοσμημένα με λαμπερά χρώματα και θαύονταν με τρόφιμα, ρούχα και άλλα αντικείμενα. Ανεβήκαμε και άλλες σκάλες και συναντήσαμε περισσότερα κτίσματα με αυτές τις χαρακτηριστικές πέτρες και παράθυρα. Καθώς εξερευνούσαμε, παρατηρήσαμε ότι υπήρχαν πολλές κατασκευές με μικρότερες πέτρες αγρού, όχι με τους τεράστιους, με ακρίβεια προσαρμοσμένους πέτρινους λίθους για τους οποίους γνωρίζουμε τους Ίνκας. Ο χρόνος μας εδώ φτάνει στο τέλος του. Η στάση διαρκεί 1 ώρα και 10 λεπτά περίπου. Και εδώ θα πω, παιδιά, κάτι ενδιαφέρον, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου ενδιαφέρον. Εδώ στο σύστημα των αρχαιολογικών χώρων έχουν ένα συγκεκριμένο σύστημα, εδώ στο Περού. Πρέπει να μπεις από τον έναν δρόμο και να βγεις από τον άλλο. Δηλαδή υπάρχει ένα σύστημα μονής κυκλοφορίας, το οποίο εφαρμόζεται σε όλους τους αρχαιολογικούς χώρους, Μάτσου Πίτσου κλπ. Θα δείτε και στα επόμενα επεισόδια. Βγαίνοντας από τον αρχαιολογικό χώρο, υπήρχε και αυτό το νόστιμο καλαμπόκι που κόστισε 5 σόλους. Λοιπόν, αυτό λέγεται τσόκλο. Είναι κάτι σαν καλαμπόκι και το σερβίρουν μαζί με τυρί. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Φύγαμε λοιπόν για την επόμενη στάση του tour. Κάναμε μια στάση για μεσημεριανό, αλλά εμείς δεν θα πάμε. Εδώ να πούμε ότι το tour χωρίζει για κάποιο λόγο τους πελάτες σε διαφορετικά εστιατόρια. Έχει 3 στάσεις, κάθε στάση έχει ένα εστιατόριο. Εμείς επιλέξαμε να μην φάμε στο εστιατόριο γιατί μας είπε ο οδηγός ότι μάλλον δεν έχει καλό φαγητό για χορτοφάγους. Δεν έχει βασικά. Ναι, μάλλον αυτό υπονοούσε. Οπότε φέραμε το δικό μας φαγητό και πάμε εδώ μόνοι μας. Φάγαμε λοιπόν τα σαντουιτσάκια μας και βρήκαμε την ευκαιρία να τραβήξουμε με τον drone το καταπληκτικό τοπίο στο οποίο βρισκόμασταν. Η Ιερή Κοιλάδα ήταν μια ιερή περιοχή για τους Ίνκας, καθώς αποτελούσε μια εκτεταμένη περιοχή πολύ παραγωγική για τη γεωργία. Οι Άνδης είναι η μεγαλύτερη οροσύρα στον κόσμο, σχηματίζοντας ένα συνεχές υψίπεδο κατά μήκος του δυτικού άκρου της Νότιας Αμερικής. Τα κύρια προϊόντα που καλλιεργούσαν οι Ίνκας ήταν καλαμπόκι, πατάτες, ογιούκο, κοινόα και φύλλα κόκας, που θεωρούνταν ιερό φυτό. Κάτι άλλο που μας είπε ο ξεναγός και μας έκανε εντύπωση είναι ότι στην περιοχή έχουν βρεθεί 2.000 με 4.000 είδη πατάτας. Είναι πατατάδες, τι να κάνουμε. Και αυτό το αποδεικνύουν με τη μέθοδο που εφήβραν για να τη συντηρούν έως και 50 χρόνια. Είναι οι πρώτοι που ανακάλυψαν την ξηρή κατάψυξη ως μέθοδο συντήρησης των τροφών και οι λόγοι που το έκαναν ήταν οι εξής. 1. Εύκολο κουβάλιμα. 2. Κρατούσε περισσότερο καιρό. Και 3. Έσωσε τις ζωές τους σε περίπτωση αποτυχίας κάποιας συγκομιδής. Έτσι μοιάζουν λοιπόν αυτές οι αποξηραμένες πατάτες, οι οποίες ονομάζονται τσούνιο, τούντα ή μοράγια. Ας αφήσουμε όμως τις πατάτες και πάμε να συνεχίσουμε το tour μας. Επόμενη στάση, ο Γιανταϊτάμπο. Ήρθαμε λοιπόν στον αρχαιολογικό χώρο του Ογιανταϊτάμπο και βρισκόμαστε εδώ με τον group μας. Θα σας δείξουμε τη θέα αμέσως, θα ανέβουμε τα σκαλιά μέχρι πάνω. Γίνεται πανικός, παιδιά, εδώ. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο και πάρα πολλά σκαλιά. Και εδώ θα ανεβούμε τα εκατοντάδες σκαλιά του αρχαιολογικού χώρου για να φτάσουμε στην κορυφή όπου βρίσκεται ο ιερός ναός προς τιμήν του Θεού Ήλιου. Πίσω μας έχουμε τον ημιτελή ναό προς τιμήν του Θεού Ήλιου, τον οποίο ξεκίνησαν να χτίζουν οι Ίνκας, αλλά δυστυχώς δεν κατάφεραν ποτέ να τελειώσουν, διότι εισέβαλαν οι Ισπανοί και κατέστρεψαν την κατασκευή, ή μάλλον τους σταμάτησαν να συνεχίσουν την κατασκευή, γιατί ήθελαν να τους μετατρέψουν όλους σε καθολικούς για να μπορούν να τους ελέγξουν. Wow! Αυτός ο επιβλητικός μονόλιθος που αποτελείται από 6 κομμάτια ήταν μέρος μιας μεγαλύτερης κατασκευής με ογκόλιθους έως 40 τόνων. Είναι μία από τις πιο διάσημες κατασκευές στο Γιανταϊτάμπο. Οι 6 τεράστιοι βράχοι που σχηματίζουν το δυτικό τείχος συνδυάζονται με απίστευτη ακρίβεια. Εδώ υπάρχει η θεωρία ότι σε αυτή την πέτρα υπήρχαν αρχικά σχηματισμένα 3 πούμα. 1, 2, 3. Τα οποία ουσιαστικά με τον χρόνο καταστράφηκαν ή τα κατέστρεψαν οι Ισπανοί ή η αποφασιστική κατασκευή. Δεν φαίνονται εδώ, αλλά στην ανακατασκευή που θα μπορέσουμε να αποστάρουμε εδώ στο ίντερνετ της εικόνας του πώς πιστεύουν ότι ήταν χτισμένος ο ναός, υπάρχουν αυτά τα πούμα. Έτσι λοιπόν πιστεύουν ότι ένοιαζε προηγουμένως. Η πέτρα
πέτρες που έφεραν οι Ίνκας ουσιαστικά ήταν πέτρες που ήρθαν από αυτό το βουνό, τις κάναν να κατρακυλήσουν μέχρι κάτω. Το πρόβλημα ωστόσο ήταν ότι υπήρχε ένα ποτάμι εδώ, το οποίο κατάφεραν να μετατρέψουν την πορεία του ώστε να απομακρύνουν το ποτάμι, να φύγει αυτό το φυσικό εμπόδιο, και έτσι κατάφεραν να φέρουν τις πέτρες, να τις κυλήσουν μέχρι εδώ, να περάσουν ουσιαστικά από εκεί που βρισκόταν το ποτάμι, και στη συνέχεια τις δέναν με σκοινιά και τις σέρναν μέχρι αυτόν εδώ το χώρο που βλέπουμε, για να χτίσουν όλα τα αρχαία που βλέπουμε εδώ πέρα πίσω μας. Πολύ ενδιαφέρον. Εγώ δεν το πιστεύω ότι τις χτίζανε, ότι τις σέρνανε και τις παίρνανε τις πλάτες τους. Ναι, εντάξει, καθένας έχει τις δικές του απόψεις και θεωρίες. Κάποιοι λένε ότι μπορεί να ήταν κατασκευές από εξωγήινους. Μα πώς κατάφεραν και τέχτεσαν όλα αυτά οι Ίνκας? Το ΜΙΤΑ ήταν ένας φόρος εργασίας που κάθε άνδρας μεταξύ 16 και 60 ετών έπρεπε να πληρώσει δουλεύοντας για την κυβέρνηση για ένα μέρος του έτους. Έκαναν διάφορες δουλειές, όπως εργάτες σε κυβερνητικά κτίρια και δρόμους, εξόρυξη χρυσού ή ακόμα και ως πολεμιστές στο στρατό. Εδώ απέναντι από τον αρχαιολογικό χώρο που βρισκόμαστε βλέπουμε κάποιες κατασκευές χτισμένες μέσα στο βουνό. Αυτές οι δύο κατασκευές είχαν χρήση αποθηκευτικού χώρου ουσιαστικά για τα προϊόντα τους, τα αγροτικά, και να πούμε επίσης ότι υπάρχει και μία... πώς να το πούμε, μία μορφή σκαλισμένη μέσα στην πέτρα, ουσιαστικά είναι το πρόσωπο μιας θεότητας, λέει ο θρύλος εδώ πέρα, η οποία ήταν μια θεότητα που τιμούσαν οι Ίνκας και φοβόντουσαν ότι θα φύγει από εδώ, και αυτός τους είπε, η θεότητα δηλαδή, μη φοβάστε, θα μείνω για σας, θα είμαι εδώ, θα είμαι στο βουνό για σας. Το βουνό λέγεται Πινκουιλούνια. Πινκουιλούνια, τέλεια. Λοιπόν, τι άλλο. Να πούμε επίσης ότι τέρμα πάνω υπάρχει μία σημαία που κάποιος έχει καρφώσει. Υπάρχει δυνατότητα να ανέβεις εκεί, αλλά δεν γίνεται η ανάβαση από αυτή τη μεριά, γίνεται από την πίσω μεριά που είναι πιο ομαλή και πιο εύκολη. Πώς σου φαίνεται το Γιαταντάιμπο? Πολύ ενδιαφέρον, παιδιά. Εμένα αυτό το οποίο μου φαίνεται πολύ πιο ενδιαφέρον από όλα είναι ότι αυτό εδώ ήταν ένα οχυρό και ήταν ένα από τα τελευταία οχυρά των Ίνκας. Ήρθαν οι Ισπανοί ουσιαστικά από εκεί που ήμασταν στο Κούσκο, ήρθαν και περπάτησαν μέχρι εδώ ουσιαστικά για να σκοτώσουν τους Ίνκας, οι οποίοι είχαν κάνει μια επανάσταση απέναντι στους κατακτητές Ισπανούς, και εδώ κατά μία έννοια ήταν ένα πολύ ισχυρό οχυρό για αυτούς. Αντέξαν 100 μέρες απέναντι στους Ισπανούς, μέχρι που φυσικά έπεσε. Σήμερα να πούμε ότι είναι Σάββατο και είχε άπειρο κόσμο. Ανεβαίνοντας δεν μπορούσαμε να περπατήσουμε, γινόταν της τρελής. Φυσικά τώρα έχουν φύγει οι περισσότεροι και μπορούμε να σας δείξουμε λίγο πιο άνετο το μέρος. Εδώ ουσιαστικά μπαίνουμε από την κεντρική είσοδο και ανεβαίνουμε το δρόμο. Κάνουμε ένα μικρό κυκλάκι για να πάμε στον ναό του ήλιου και στη συνέχεια συνεχίζουμε προς μία κατεύθυνση, κατεβαίνοντας πάντα με ουσιαστικά σαν να έχεις ένα σύστημα μονής κυκλοφορίας, και από αυτή τη σκάλα θα συνεχίσουμε σε εκείνο το πράγμα που φαίνεται σαν γεφυράκι, ουσιαστικά ένας πολύ στενός διάδρομος δίπλα στο βράχο. Μας είπαν λίγο επικίνδυνο, θέλει προσοχή, και μετά θέλει ένα τεταρτάκι να στάσει κάτω. Απαγορεύεται ουσιαστικά να επιστρέψεις. Πριν είδαμε μια κοπέλα να κατεβαίνει από εδώ και της κάναν παρατήρηση γιατί της είπαν γύρνα πίσω. Οφείλεις να ακολουθήσεις μια διαδρομή καθ' όλη τη διάρκεια. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον φαινόμενο είναι πως οι Ίνκας είχαν χειρουργούς που πραγματοποιούσαν χειρουργία στον εγκέφαλο, αφαιρώντας με επιτυχία τμήματά του. Βγαίνοντας από τα αρχαία, λοιπόν, πολλά τουριστικά μαγαζάκια, να το πω. Τέντες που πουλάνε καπέλα, σουβενίρ, πολλά πράγματα. Εδώ τα λένε tienda, αλλά νομίζω εμείς θα τα χαρακτηρίζαμε ως περίπτερα ή κιόσκια, σωστά. Λοιπόν, εδώ το Γιαταϊτάμπο φαίνεται ενδιαφέρον, έτσι δεν είναι? Έχει πολλά μαγαζάκια και έχει πολλά βουνά. Είναι πολύ τουριστικό ουσιαστικά. Τώρα εμείς περιμένουμε το λεωφορείο μας. Δεν ξέρουμε αν θα έρθει. Υπάρχει και περίπτωση να μείνουμε εδώ για πάντα. Βασικά η αλήθεια είναι πολύ εκνευριστικό. Γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο. Έχει άπειρο κόσμο. Πήγα να του πατήσω το. Κατεβαίνοντας, πέσαμε σε σχολείο. Μη σου τύχει. Ναι. Και το λέει δάσκαλος, φανταστείτε κιόλας. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ωραίο αυτό το μηχανάκι. Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Είναι κάτι ανάμεσα σε μηχανάκι και φορτηγάκι. Τελικά λέγεται τουκ-τουκ και το χρησιμοποιούν ως ταξί.
Μετά από αυτήν τη στάση, οι περισσότεροι από το group μας έμειναν στο χωριό Ollantaytambo με σκοπό να μεταβούν στο Μάτσου Πίτσου, το οποίο βρίσκεται 148 χιλιόμετρα μακριά με το αμάξι. Υπάρχει και η επιλογή του τρένου βέβαια, το οποίο κάνει 1 ώρα και 40 λεπτά για να φτάσει. Η τρίτη επιλογή για τους πιο τολμηρούς είναι να πάρουν το αρχαίο μονοπάτι των Ίνκας, το οποίο συνολικά είναι 56 χιλιόμετρα. Εμείς όμως σκοπεύαμε να γυρίσουμε πάλι στο Κούσκο και άρα μπήκαμε στο βανάκι και συνεχίσαμε προς την τελευταία στάση του tour. Φτάσαμε λοιπόν στη στάση έκπληξη που λέγεται Τσιντσέρο. Πάμε να πούμε. Πάμε. Η μικρή πόλη Τσιντσέρο βρίσκεται έξω από τον κεντρικό δρόμο μεταξύ Κούσκο και Ουρουμπάμπα. Το πρώτο μέρος που επισκεφθήκαμε ήταν αυτό. Εδώ οι ντόπιοι κατασκευάζουν και πουλάνε τις χειροτεχνίες τους. Nazcas, cultura costeña, ellos desarrollaron los colores, vamos a señalar, ¿ya? Entre 11 a 16 colores, 280 tonalidades o matices. Toda esta cultura costeña no utilizó el color azul y verde, porque el agua era muy importante para ellos, ¿no? Entonces relacionaron el color azul con el cielo, agua, y el verde con el mar, agua, colores sagrados. Por ese lado no utilizaron todo esto, ¿ya? Obviamente hoy estamos en otros tiempos, en otras zonas, que ya se usan todas las tonalidades, ¿cierto? Y fíjense también se utiliza, ¿no? Choclo, vamos a hacer el maíz morado, tara, y este cactus, ¿no? Aquí está creciendo un parásito, la famosa cochinilla. Cochinilla. Muy buenas tardes, bienvenidos aquí a Chinchero, en especial aquí al Centro Textil. Mi nombre es Ica. Ahora yo les voy a explicar sobre el proceso del teñido y del tejido, de cómo nosotras aquí trabajamos. Nosotras trabajamos con lo que es la fibra de la alpaca, oveja y baby alpaca. Para lavar la fibra de la alpaca, oveja, que está sucia y grasosa así como esta, nosotros no utilizamos ningún detergente, aquí usamos esta raíz natural llamado safta. Esta es una planta silvestre que crece aquí en las montañas. Para conseguir, nosotras tenemos que caminar 2 a 3 kilómetros porque crece en las montañas. Μας έδειξαν πώς φτιάχνουν τα πουλόβερα από αλπάκα και μας πρόσφεραν τσάι. Acá en Chinchero es muy poco ver a personas mayores con canas o calvas, porque desde muy pequeños nos lavamos con esta raíz. Nos previene la caída del cabello y el cabello blanco. Ahora con esto vamos a obtener un detergente natural o un shampoo Inca. ¿Ven esta de aquí? Esta es la diferencia, el antes y después. Wow. Podemos ir hilando, cantando, bailando, cocinando, incluso hasta dando un beso al esposo. Μας είχε ήδη εντυπωσιάσει, αλλά μετά πήρε το παράσιτο από τον κάκτο και δείτε τι έκανε. Ahora yo los voy a sacrificar por ustedes, por vuestra visita. Wow. Este es el primer color natural de la cocha. Para el siguiente color, yo voy a agregar las gotas de limón. Nosotras el limón utilizamos para cambiar de color y también como fijador. Otro color. ¿Ya? Y para el siguiente color vamos a agregar una piedra llamado alumbre. Este es un mineral, no es el hielo, tampoco el cuarzo. Otro color. Nosotras con la cochinilla podemos obtener hasta más de 24 tonalidades de color rojo. Y también aquí, en las festividades más grandes, nos dura las 24 horas y es a prueba de los 200 pesos. Ahora les voy a hacer una pequeña demostración de cómo nosotros obtenemos los colores. Aquí en esta olla tenemos agua limpia para la cochinilla. Aquí en la otra olla tenemos ya hervidas 1 hora las flores de coli para el color amarillo. Ahora yo voy a agregar un poco de cochinilla en polvo. ¿Ya? Aquí la cochinilla está viva y está seco. Aquí ya tenemos en polvo. Lo molemos para obtener el polvo. Y el material que estoy utilizando para teñir es 100% alpaca adulta. Para teñir con estas plantas tiene que ser 100% alpaca, oveja o baby alpaca. Aquello que es acrílico o algodón no coge el color estas plantas.
tiene que ser una fibra orgánica. Este es el primer color de la cochinilla y las flores. Ahora para el siguiente color yo voy a agregar un poco de sal de las salineras Maras Moral. Una pregunta, ¿qué color creen que voy a obtener con la sal y la cochinilla? Azul, No, azul es con el tallo. marrón. Naranja. Ah. Es el color naranja. Luego lo lavamos y lo hacemos secar así. En esta combinación de colores lo realizamos así en forma cruzada entre dos personas. Aquí nosotros utilizamos muchos instrumentos naturales. Los más importantes lo tenemos aquí. ¿Qué creen que es esta de aquí? ¿De un animal? Sí, esto es un cuerno de un animal. Esta de aquí ya no es un cuerno. Madera. No. Oso. Sí, Oso. este es un hueso de un turista como ustedes. Esta de aquí es baby alpaca. Baby alpaca. ¿Sí? ¿Cuál es la diferencia? La diferencia es el baby alpaca es más fino y más delicado. ¿Ya? Μας έδειξε τη διαφορά μεταξύ του αυθεντικού και του ακριλικού συνθετικού. Είναι εντυπωσιακό το πώς χρησιμοποιούν όλα αυτά τα φυσικά υλικά για να φτιάξουν κάθε είδους χειροτεχνία. Πήραμε και αυτό ένα στιχάκι, 10 σόλες κόστησε. Φτιαγμένο στο χέρι, παιδιά, χειροποίητα όλα εδώ. Και τώρα θα δείξουμε και κάτι πολύ ενδιαφέρον. Πού είναι αυτά τα Είναι χαμιστέρα? εδώ και λέγονται πούι. Για να δούμε. Πού είναι το πούι? Πού είναι? Να τα. Λοιπόν, αυτά παιδιά είναι. Πώς το λέμε στα ελληνικά? Σαν χάμστερ είναι μεγάλα. Guinea pig στα αγγλικά, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Μάλλον πρέπει να είναι σαν μεγάλο χάμστερ στα ελληνικά. Αυτό, παιδιά, που βλέπετε εδώ είναι πιάτο. Τυπικό πιάτο της περιοχής. Δηλαδή θα τα μαγειρέψουν αυτά τα κούι που μόλις είδατε και θα τα φάνε. Είμαστε εδώ στο χωριό και θα ανέβουμε λίγο πιο πάνω στον αρχαιολογικό χώρο. Εδώ βλέπουμε μια αγορά η οποία είναι ανοιχτή μόνο τις Κυριακές και οι άνθρωποι πουλάνε τα προϊόντα τους εδώ ουσιαστικά μία φορά τη βδομάδα. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι κάνουν και ανταλλαγές προϊόντων μεταξύ τους μερικές φορές. Πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή φέρνουν τα προϊόντα που δεν θέλουν και άλλοι το ίδιο και τα ανταλλάζουν. Βέβαια, ο οδηγός μας είπε ότι η τελευταία φορά που είδε αυτό το φαινόμενο, το παρατήρησε εδώ, ήταν πριν 10 χρόνια. Λέει ότι σιγά σιγά εξαφανίζεται αυτό το φαινόμενο και φυσικά όλοι θέλουν να πουλήσουν τα προϊόντα τους για χρήματα. Επί του παρόντος, το Τσιντσέρο έχει πληθυσμό πάνω από 15.000 κατοίκους, που αποτελείται από 12 αυτόχθονες κοινότητες. Βρίσκεται στα 3.762 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, το οποίο σημαίνει ότι είναι ψηλότερα από το Κούσκο. Αυτή η εκκλησία ήταν παλιά ένα πολύ σημαντικό μνημείο εδώ για την περιοχή, αλλά δυστυχώς με την πανδημία την κλείσαν και η εκκλησία αποφάσισε να μην την ξανανοίξει, διότι σύμφωνα με τα λεγόμενα του οδηγού μας εδώ δεν λαμβάνει χρήματα για αυτήν την υπηρεσία και δήλωσε στην ντόπια κυβέρνηση ότι εφόσον δεν λαμβάνει κάτι ως αντάλλαγμα δεν έχει κάποιο λόγο να την διατηρεί ανοιχτή προς το κοινό. Και θα κλείσουμε αυτό το επεισόδιο πηγαίνοντας προς τις ταράτσες του Τσιντσέρο, όπου θα κάνουμε ένα ακροβατικό, το οποίο βγήκε λίγο αποτυχία λόγω του πόντσο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε το κουμπί του like και κάντε ένα σχόλιο. Και αν δεν το έχετε κάνει ήδη, εγγραφείτε στο κανάλι μας για να μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα βίντεο. Τα περισσότερα από τα κτίρια είτε έχουν χαθεί, είτε έχουν ενσωματωθεί στην εκκλησία ή σε άλλες κατασκευές. Το μόνο που μένει πραγματικά είναι οι ταράτσες, οι οποίες χτίστηκαν για αγροτικούς σκοπούς. Το Τσιντσέρο ήταν το βασιλικό κτήμα του Τόπα Γιοπανκούι, του 10ου βασιλιά των Ίνκας και γιου του μεγάλου Πατσακούτι. Έχουν εντυπωσιακή θέα και σε κοντινή απόσταση υψώνονται τα βουνά της Ιερής Κοιλάδας με τις υψηλές τους κορφές. Πάμε να δούμε τι ξοδέψαμε συνολικά για αυτό το tour. 45 για το tour, 70 για την είσοδο στους αρχαιολογικούς χώρους, 10 για το λαστιχάκι και 5 για το καλαμπόκι. Σύνολο 245 σόλ.
Να πούμε ότι αν είχαμε κανονίσει από πριν να φάμε μεσημεριανό μαζί με το υπόλοιπο group, θα ήταν 25 σε όλο το άτομο, ενώ αν δεν το είχαμε κανονίσει αλλά αποφασίζαμε να φάμε τελευταία στιγμή, θα ήταν 35 σε όλο το άτομο. Αλλά εφόσον εμείς δεν φάγαμε, πληρώσαμε σύνολο 245 σόλ, το οποίο είναι περίπου 60 ευρώ. Αν το διαιρέσουμε δια 2, τότε μας βγαίνει 30 ευρώ το άτομο. Μόλις φτάσαμε στην επόμενη στάση μας, που είναι ο αρχαιολογικός χώρος του Ογιανταϊτάμπο. Ακριβώς. Ογιανταϊτάμπο. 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 Ακριβώς. Ένα πολύ ωραίο κοκαλάκι, το οποίο φυσικά. Λαστιχάκι, ναι. Λαστιχάκι. Είμαστε στον αρχαιολογικό χώρο Ογιανταϊτάμπο και ανεβαίνουμε τα εκατοντάδες σκαλιά που έχει εδώ για να φτάσουμε στο ναό του ήλιου. Και μου έκλεψε την τάκα και τώρα θα πας να την πεις μόνος σου. Πού είμαστε? Ογιανταϊτάμπο. Δεν γίνονται επεισόδια έτσι. Ο ήλιος, δείτε εδώ τα γιά, μουσικούλα. Α, όχι, δεν είναι αυτός. Πιο πίσω είναι. Είναι πιο πίσω και δεν θα σταματήσει. Είναι ένα μάξι με σημαίες. Άρα τέλεια. το intro μας έτσι λοιπόν. Έτσι, μαζί με αυτή τη μουσικούλα. Αν θέλετε να μάθετε και άλλα για τους Ίνκας, μην ξεχάσετε να δείτε το προηγούμενό μας επεισόδιο στο Κούσκο, καθώς και το επόμενο, στο βουνό των 7 χρωμάτων. Τα λέμε ξανά την επόμενη Πέμπτη.